Ξυπνάς κουρασμένος, κοιμάσαι αλλά δεν ξεκουράζεσαι ή ξαπλώνεις και οι σκέψεις δεν σταματάνε με τίποτα. Αν έχεις θέματα με τον ύπνο, αυτό το βίντεο είναι για σένα. Και σήμερα θα δούμε όλα όσα χρειάζεται να ξέρεις από τη φυσιολογία του ύπνου και τα μικρά και βασικά βήματα που μπορείς να κάνεις για να κοιμάσαι καλύτερα και να ζεις καλύτερα. Η ποιότητα του ύπνου δεν έχει να κάνει μόνο με τις ώρες που κοιμόμαστε. Έχει να κάνει με το πώς κοιμόμαστε, σε ποια φάση βρισκόμαστε και με ποιο τρόπο έχουμε φροντίσει το σώμα μας πριν φτάσουμε να ξαπλώσουμε στο κρεβάτι. Ο ύπνος λοιπόν δεν είναι πολυτέλεια, είναι πάρα πολύ βασικό συστατικό της υγείας, της μνήμης, της διάθεσης, του μεταβολισμού αλλά και του νοσοποιητικού μας συστήματος. Και εννοείται και της μακροζωίας. Και όμως δυστυχώς 1 στους 3 ενήλικες δεν κοιμάται καλά. Σήμερα θα δούμε με βάση την επιστήμη ποια είναι τα πιο αποτελεσματικά μέτρα και αλλαγές που μπορείς να κάνεις στη ζωή σου, καθώς και ποια συμπληρώματα θα μπορείς να δοκιμάσεις για να μπορείς να κοιμάσαι καλύτερα, να είσαι πιο υγιής και να χαίρεσαι περισσότερο τη ζωή. Ο ύπνος λοιπόν είναι ένας κύκλος με φάσεις και κάθε βράδυ περνάμε μεταξύ 4 έως 6 τέτοιους κύκλους. Κάθε ένας από αυτούς τους κύκλους διαρκεί περίπου γύρω στα 90 λεπτά και έχει 4 στάδια. Τα πρώτα 3 στάδια είναι τα μη-REM, που σιγά σιγά πούμε λίγο πιο βαθιά, και το 4ο στάδιο είναι το REM. Στο πρώτο στάδιο έχουμε την είσοδο στην ουσία στον ύπνο. Ο ύπνος είναι ελαφρύς και είναι επιφανειακός και μπορείς εύκολα να ξυπνήσεις. Το σώμα εκεί ξεκινάει και χαλαρώνει και η αναπνοή μας γίνεται λίγο πιο βαθιά και πιο αργή. Στο δεύτερο στάδιο ξεκινάμε και αποσυνδέομαστε λίγο πιο βαθιά. Πέφτει η θερμοκρασία στο σώμα μας, οι παλμοί και τα εγκεφαλικά κύματα επιβραδύνονται. Και εδώ περνάμε το μεγαλύτερο μέρος της νύχτας στην ουσία. Στο τρίτο στάδιο, ο ύπνος μας είναι πιο βαθύς. Εδώ λοιπόν είναι που επουλώνονται οι ιστοί, εδώ είναι που ενισχύεται το νοσοποιητικό μας και εδώ είναι και που το νευρικό σύστημα μπορεί και αποτοξινώνεται. Στο τέταρτο στάδιο, το REM, το σώμα βρίσκεται εντελώς ακίνητο, ενώ ο εγκέφαλος ξέρουμε ότι βρίσκεται σε εγρήγορση. Σε αυτό το στάδιο είναι που επεξεργαζόμαστε συναισθήματα και παγιώνουμε πλέον καινούριες μνήμες, δηλαδή αποθηκεύουμε μνήμες. Αναδομείται η ψυχική λειτουργία μας και χωρίς αρκετό βαθύ REM ύπνο δεν μπορούμε να αναρρώσουμε ούτε σωματικά ούτε ψυχικά. Ο ύπνος λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν είναι μόνο ξεκούραση, ο ύπνος είναι αποκατάσταση, ο ύπνος είναι θεραπεία, είναι επανεκκίνηση. Πρέπει λοιπόν να βάλουμε τον ύπνο στο πρόγραμμά μας. Πρέπει να έχουμε σαν προτεραιότητα να φροντίζουμε το σώμα μας για να μπορούμε να κοιμόμαστε καλά και να ξεκουραζόμαστε. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά το ότι οι δείκτες φλεγμονής αυξάνονται σε άτομα τα οποία δουλεύουν σε βάρδιες ή σε νέους γονείς οι οποίοι δεν μπορούν να ξεκουραστούν και να καλύψουν τις ώρες που έχουν μέσα στη νύχτα ανάγκη. Καταρχάς, βάλε τον ύπνο στο πρόγραμμα. Ο εγκέφαλός μας και το σώμα μας λειτουργούν με ρυθμούς. Όταν ξυπνάς και κοιμάσαι την ίδια ώρα, δίνεις την ουσία στο σώμα σου σήμα για να προετοιμαστεί. Ακόμα και το Σαββατοκύριακο, προσπάθησε να μένεις κοντά στην ίδια ρουτίνα. Γιατί αυτό ενισχύει την παραγωγή μελατονίνης, που είναι η φυσιολογική ορμόνα που μας βάζει στον ύπνο, και ρυθμίζει επίσης και την κορτιζόλη, καθώς και το πώς κυμαίνεται η μία ορμόνα σε σχέση με την άλλη, δηλαδή η διακυμάνσης τους. Δεύτερο, φως το πρωί και σκοτάδι το βράδυ. Το φως είναι στην ουσία το πιο ισχυρό ρυθμιστικό ρολόι για το σώμα μας. Ο αμφιβολιστροειδής μας, που είναι το πίσω μέρος του ματιού μας, είναι κομμάτι του κεντρικού νευρικού συστήματος και βρίσκεται σε άμεση επαφή με τον εγκέφαλο. Το φως λοιπόν χτυπάει πίσω στον αμφιβολιστροειδή και διαγείρει με αυτόν τον τρόπο την παραγωγή μελατονίνης. Φυσιολογικά, όταν ζούσαμε στη φύση, ξυπνάγαμε το χάραμα και κοιμόμασταν με τη δύση του ηλίου και έχουμε πλέον αποσυνδεθεί πλήρως από αυτό το φυσικό ρυθμό. Έχει λοιπόν μεγάλη σημασία να βγεις έξω το πρωί, ακόμα και για 10 λεπτά. Το πρωινό το φως, ο πρωινός ο ουρανός είναι πολύ πιο μπλε από τον απογευματινό κατά τη δύση του ήλιου. Και επειδή τα φώτα τα οποία έχουμε στα σπίτια μας παράγουν πάρα πολύ μπλε φως, αυτό λοιπόν το μπλε φως, αυτή η ακτινοβολία, μας δίνει σήμα ότι είναι ώρα για να είμαστε ξύπνοι. Γι' αυτό έχει σημασία το να μείνεις έξω το πρωί, ακόμα και για 10 λεπτά να σε χτυπήσει το φως. Και το βράδυ πρέπει να μειώσεις πάρα πολύ την έκθεση σε φως και σε έντονα φώτα. Με ποιο τρόπο μπορείς να το πετύχεις αυτό? Υπάρχουν ειδικά application που ονομάζονται Blue Filter και συνήθως αυτά είναι ενσωματωμένα στις συσκευές μας. Εναλλακτικά μπορείς να κάνεις download ένα Blue Filter app. Ο τρόπος με τον οποίο λειτουργεί το συγκεκριμένο είναι με το να κόβει το μπλε φως από την οθόνη, το οποίο είναι στην ουσία αυτό που μας διεγείρει και μας ξυπνάει. Το σώμα σου λοιπόν χρειάζεται σκοτάδι για να μπορέσει και να μπει σε λειτουργία ύπνου. Προετοίμασε το νευρικό σου σύστημα. Ο καλός ύπνος ξεκινά με πάρα πολλές επιλογές μέσα στη μέρα. Πρέπει να αποφύγουμε την καφεΐνη μετά τις 3 το μεσημέρι. Έχει μεγάλη σημασία επίσης να γυμναστούμε ή τουλάχιστον να κινηθούμε ακόμα και για λίγα λεπτά. Και πρέπει επίσης, όπως ξαναείπα, να μας δει λίγο ο ήλιος. Το βράδυ αποφεύγουμε όσο μπορούμε καταστάσεις που μας βάζουν σε υπερένταση. Ένα ζεστό ντους, λίγο stretching, 10 λεπτά βαθιές αναπνοές μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά. Μην μπλέκεις το κρεβάτι σου με την αϊπνία. Αν δεν σε παίρνει ο ύπνος, μην κάτσεις με τις ώρες να παλεύεις. Σήκω πάνω και κάνε κάτι
ήσυχο και κάτι που βρίσκεις βαρετό. Κάτω με χαμηλό φωτισμό και ξαναδοκίμασε μετά από λίγο να πέσεις να ξαπλώσεις. Στην περίπτωση που έχεις πάρα πολλές σκέψεις για διάφορες δουλειές οι οποίες εκκρεμούν και σου προκαλούν αγωνία, είναι πάρα πολύ έξυπνο το να κάτσεις να τα γράψεις αυτά κάτω, γιατί αυτόματα η πράξη του να τα γράψεις κάτω σου βγάζει από την έννοια ότι κάτι θα ξεχάσεις. Αν ξυπνάς μέσα στη νύχτα, είναι φυσιολογικό. Οι περισσότεροι άνθρωποι ξυπνούν για λίγα λεπτά μέσα στη νύχτα. Αυτό που έχει σημασία παραπάνω είναι η επιστροφή στον ύπνο. Απέφυγε να κοιτάξεις την ώρα και επίσης απέφυγε να ανοίξεις το κινητό σου. Δείξε στο σώμα σου με αυτόν τον τρόπο ότι είναι ώρα για ξεκούραση και όχι για δράση. Σε ολόκληρο τον πλανήτη είμαστε στην ουσία το μοναδικό είδος το οποίο έχει αποδεσμευτεί πλήρως από τους ρυθμούς της φύσης. Είμαστε όντα που ακολουθούν ρυθμό. Καταρχάς, έχουμε το σύνδρομο υπνικής άπνοιας ύπνου και αυτό συνήθως εμφανίζεται παραπάνω σε άτομα τα οποία ή έχουν πολύ παραπάνω βάρος ή έχουν κοντό και χοντρό λαιμό και στην ουσία αποφράζεται η αναπνοή. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε ροχαλιτό, έχουμε πάρα πολύ έντονη υπνηλία μέσα στη μέρα, πιθανώς πονοκέφαλο και κούραση και εξάντληση. Επίσης, έχουμε τις αγχώδεις διαταραχές ή την κατάθλιψη οι οποίες επηρεάζουν τον ύπνο. Σε αυτή την περίπτωση, συνήθως το πιο συχνό σύμπτωμα είναι δυσκολία κάποιος να κοιμηθεί. Ο υποθυροειδισμός σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να προκαλέσει υπνηλία και χαμηλή ενέργεια. Η εμεινόπαυση ή υπερημεινόπαυση. Η εμεινόπαυση ή υπερημεινόπαυση σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να προκαλέσουν εκδρόσεις, νυχτερινές απυπνήσεις, δυσκολία με τον ύπνο και διαταραχές στη θερμοκρασία. Το μαγνήσιο, ειδικά της μορφής του γλυκαιμικού ή του θρεονικού μαγνήσιου, μπορούν να βοηθήσουν το κεντρικό νευρικό σύστημα να χαλαρώσει. Η βαλεριάνα ή κάποια άλλα χαλαρωτικά φυτά, όπως είναι το χαμομήλι επίσης, μπορούν να βοηθήσουν τα άτομα τα οποία έχουν άγχος και υπερένταση. Η μελατονίνη μπορεί να βοηθήσει κυρίως άτομα τα οποία αλλάζει συνέχεια το πρόγραμμα της ζωής τους, δηλαδή είτε δουλεύουν βάρδιες είτε ταξιδεύουν πολύ. Ο ύπνος λοιπόν είναι από τα πιο σημαντικά θεμέλια για μια καλή υγεία. Όταν δεν κοιμάσαι καλά, όλα δυστυχώς γίνονται πολύ πιο δύσκολα. Η συγκέντρωση, η διάθεση, οι σχέσεις, αλλά και το νοσοποιητικό μας σύστημα. Το σώμα μας θυμάται. Ο ύπνος είναι μια δεξιότητα. Αν έχεις χρόνια ύπνια ή στρες, λογικά θα χρειαστεί χρόνος και υπομονή. Δεν θα γίνουν θαύματα από τη μία μέρα στην άλλη και ταυτόχρονα δεν πρέπει να απογοητευτείς και να σταματήσεις, γιατί αυτές οι μικρές αλλαγές έχουν τεράστιο αντίκτυπο.